με την οποία βοηθάω αλλοδαπούς να πάρουν άδεια παραμονής, ανοίγοντάς τους εταιρεία. Δηλαδή τους ανοίγουν μια εταιρεία, μια ΕΠΕ, η ΕΠΕ τους δίνει μια άδεια εργασίας και με αυτή την άδεια εργασίας μπορούν και παίρνουν άδεια παραμονής. Ήταν για 3 χρόνια, τώρα αλλάξαν τον νόμο, τον κάνουν για 2 χρόνια. Επίσης η γυναίκα μου έχει λογιστικό γραφείο, οπότε είμαστε μαζί στη δουλειά αυτή, γιατί όσοι θέλουν να κάνουν δουλειά και θέλουν να κάνουν πραγματική δουλειά, ένα 5-10% από τους πελάτες, όχι παραπάνω, μετά αναγκαστικά θα χρησιμοποιήσω τη γυναίκα μου για το λογιστικό κομμάτι. Οι πελάτες μου κατά βάση είναι Αμερικάνοι, πιο πολλοί, αρκετοί Ευρωπαίοι και τώρα τελευταία είχαμε και αρκετούς Ινδούς, οι οποίοι είχαν βρει, ήταν εύκολο το να πάρουν άδεια παραμονή στην Ουκρανία, αρχόντουσαν εδώ να πάρουν την άδεια και μετά από εδώ προσπαθούσαν να πάνε προς την Ευρώπη. Οι πιο πολλοί από τους πελάτες μου είναι σεξοτουρίστες. Εντάξει, να μην το κρύψουμε άλλωστε. Να μην το κρύψουμε άλλωστε. Εντάξει, άνθρωποι που ήρθαν εδώ για κάποια κοπέλα, ας πούμε, και αποφάσισαν να μείνουν. Τώρα λίγο ξέπλυμα, λίγο τώρα, λίγο τώρα, εντάξει, θα κάνουμε κάτι. Ό,τι τύχει. Αυτή είναι κατά βάση η δουλειά μου εδώ. Ο Μαρμίτα Ούλτ. Ναι. Αυτοί επειδή, άκου τώρα τι γίνεται, αυτοί επειδή δεν έχουν να πούνε κάτι, δεν έχουν υπόβαθρο, δεν έχουν γερά θεμέλια, στηρίζονται στο chat. Θέλουν πολύ κόσμο στο chat και να τους δουλεύουν. Να τους δουλεύουν. Κατάλαβες. Εμείς και στα τηλέφωνα. Έλα. Να τσακώνται μεταξύ τους για να κάνουν νούμερα. Ναι μωρέ, και να μας έχουν εδώ πέρα τώρα εμάς να κάνουμε τους καραγκιόζηδες για αυτούς. Αυτό έχουν. Το προφίλ τους είναι το προφίλ του Τζαμπατζή, που μπαίνει για τη δυστυχία του να γεμίσει τις δυστυχισμένες του ώρες, κοροϊδεύοντας ανθρώπους που, εντάξει, να ας πούμε εγώ, γιατί με κάποιον που λένε για τον Τζόρνταν έχει πέσει στην υπόλοιψή μου, γιατί και αυτό στηρίζεται εκεί πέρα. Δηλαδή αυτοί, κοίταξε, αυτοί είναι αδύναμοι. Έχουν μια αδυναμία. Δεν πιστεύουν στον εαυτό τους. Κατάλαβες. Επειδή και σου λέει τα βίντεο του Ραπτόπουλου, παιδί μου, ας εκεί πέρα ότι είναι μαζεμένο. Ωραία, το απλώς εντάξει θα πει 5 πράγματα, τέλος πάντων σοβαρά πια αυτά. Οι άλλοι γύρω-γύρω που είναι όλοι τώρα είναι κάτι χαβαλέτες. Ναι. Τους έχει μόνο και μόνο για να γελάει ο κόσμος μαζί τους. Ναι. Και ο άλλος, ο διαχειριστής, μπράβο, γι' αυτό τους έχει. Τους έχει να τους ξεφτιλίζει και να τους πληρώνει. Πλακώνται αυτοί μεταξύ τους να κάνουν φασαρία για να γίνεται χαβαλέτα, να παίρνει άλλη. Μπράβο. Εγώ επειδή ήμουνα μέσα εκεί, δέχεσαι πιέσεις να κάνεις αυτό το ρόλο. Κατάλαβες. Εγώ το καταλαβαίνω αυτό. Λοιπόν, δεν θα μπορούσα εγώ τώρα να πάω εκεί να κάνω τον καράκι. Μα ούτε εγώ, γι' αυτό και έφυγα. Ούτε εγώ. Δεν ήταν εμένα δηλαδή. Εμένα έγινε μια κόντρα με έναν εκεί πέρα, ένα σαχλαμά, και απογειώθηκαν τα νούμερά μου. Μα εμένα αυτό δεν ήταν αυτός ο σκοπός μου. Δεν με ενδιαφέρε εμένα τώρα. Και στο κάτω-κάτω εγώ δεν το επιδίωξα αυτό. Αυτό τριβόταν πάνω στην πούτσα μου. Τι να τον κάνω. Το βίντεο εκεί που. Ναι, και γαμήθηκε ο τύπος. Ναι, μα με χιλιαζόρι. Εγώ το λυπόμουνα. Κυριολεκτικά το λυπόμουνα. Εγώ δεν βγαίνω να ξεφτιλίζω ανθρώπους. Εγώ, επειδή δεν είμαι και πολύ της υπομονής όμως, άμα τώρα είμαι σε ένα τέτοιο τραβέρι και ο άλλος γυρίσει και μου την πει κανένα 2 φορές, θα την αρπάξω όπως είχε την κοπανά πάνω στην κάμερα live. Ναι, εντάξει, μην νομίζεις ότι και εγώ είμαι καλά στα μυαλά μου. Απλά δεν ήθελα να το τραβήξω παραπάνω, ρε παιδί μου, και προσπαθούσα να το αποφύγω. Αλλά ο άλλος δεν καταλάβαινε, ήθελε να αισθανθεί ο προκτός του ένα λιλί. Βρέθηκε το δικό μου στον δρόμο του. Τι να τον κάνω. Κατάλαβες. Αυτό ήταν το όλο θέμα. Εμείς δεν επενδύσαμε εκεί πέρα. Αυτή είναι η διαφορά. Εμείς σιγά σιγά και σταθερά επενδύουμε. Και κάναμε και έχουμε και τη δυνατότητα να κάνουμε την αυτοκάθαρση μόνοι μας. Δεν χρειάζεται από κάποιον άλλο. Πάμε κατευθείαν. Που έχουμε ότι τέτοια καραγκιόζηλια εγώ δεν πρόκειται να κάνω. Χαβαλέ θα κάνουμε, πλάκα θα κάνουμε. Εννοείται. Δεχτός ο χαβαλέ, βέβαια. Ναι, δεχτός ο χαβαλέ. Μαζί σου, βέβαια. Μαζί σου. Δεν κερδίζεις κάτι. Ναι, δεν κερδίζεις. Ξεφτιλίζεσαι. Δηλαδή. Ξεφτιλίζεσαι. Βγει στη Θεσσαλονίκη και ρωτήσεις, ξέρω εγώ, για αυτούς που είναι στο πάνελ του Ραπτόπουλου. Οι 9,5-10 ας πούμε καραγκιόζηδες είναι. Γελάμε μαζί. Ναι. Μα και είναι. Ποιος το
και το όλο πώς να σου πω, η όλη προσέγγιση αφορά αυτούς που παραμένουν να είναι καραγκιόζηδες. Σοβαροί άνθρωποι από εκεί φύγανε. Ποιος σοβαρός θα κάτσει τώρα? Αυτό ακριβώς. Ναι. Και διαλέξτε το δικό τους δρόμο μόνοι. Κάποιοι βλέπουν τα νούμερα και σου λέει τα νούμερα. Μα τι να το κάνω ρε φίλε. Τι να το κάνω, να έχεις νούμερα και να είσαι καραγκιόζης. Μα και το θέμα να σου πω και κάτι άλλο. Να γίνεις καραγκιόζης, ναι, επειδή το θες εσύ. Όχι να σε κάνουν οι άλλοι. Εγώ εκεί αντιδράω. Είναι και το που απευθύνεσαι. Σωστά. Εάν το κοινό το οποίο απευθύνεσαι είναι για τα τσίρκο. Ναι, είναι για τα τσίρκο εκεί. Είναι τσίρκο. Είναι. Αν το κοινό για το οποίο απευθύνεσαι είναι τέτοιοι, ναι, και οικονομάς από αυτό, καλά κάνουν. Άμα οικονομάνε από αυτό το πράγμα. Thanks.